Γεια σας παιδιά, Σάκης εδώ και σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα upgrade στο φίλο μου του Γιώργο το PC. Με πήρε τηλέφωνο και με είπε θέλει να κάνει μια αναβάθμιση. Επιλέξαμε μαζί κάποια υλικά και είμαστε έτοιμοι να τα συναρμονίσουμε πάλι στο υπολογιστή και να το κάνουμε ένα format. Οπότε θα ξεκινήσουμε και να δούμε τι πράγματα πήρε για upgrade. Και λοιπόν θα σας πω τώρα τα πράγματα και τα παλιά και τα καινούργια που έχει για να κουμπώσουμε πάνω στον υπολογιστή. Είναι καταρχάς ο i5 7400 και της 799, όπως το ξέρουμε. Έχουμε επίσης μία μετρική, είναι της Gigabyte, η B2500M DS3H. Στη συνέχεια έχουμε 2 μνήμες RAM, 2 τιμάκια το RAM, 2666Hz της Vigence, της Corsair δηλαδή. Επίσης έχουμε ένα τροφοδοτικό της Corsair πάλι, αλλά 650W, είναι το VS650. Έχουμε εδώ μια κάρτα γραφικών της MSI 1050 Ti, μια πολύ όμορφη κάρτα με πολύ ωραίες λεπτομέρειες, με κόκκινο και μαύρο αντίθεση. Λοιπόν, έχουμε πάρει τα αραμιστηράκια της Hightech, τώρα πιο συγκεκριμένα όσοι θέλουν να ψάξουν και να τα δουν θα τα έχω βάλει κάτω στην περιγραφή. Και έχουμε ένα κουτί της LG XT, το H500, που είναι το καλύτερο tower πιστεύω, ένα από τα καλύτερα που θα μπει το σύστημά μας και έχει πολύ ωραίο χώρο για cable management. Οπότε πάμε στο upgrade. Αφού βγάλαμε την ψύκτρα πάνω από τον επεξεργαστή, αφαιρέσαμε την θερμαγώγημη πάστα με ισοπροπυλική αλκοόλη ή νόπλωμα δηλαδή, που έχει λογικά στο σπίτι σας ή η γιαγιά σας θα έχει, με ένα χαρτί κουζίνας, τα ενώσαμε και το καθαρίσαμε σωστά την επιφάνεια και το τοποθετήσαμε την καινούργια μας ψύκτρα. Ανοίξαμε τα slots για τις RAM, βγάλαμε τις RAM και τις τοποθετήσαμε με τα ζευγαράκια που έχουν όταν έχεις δύο τιμάκια, τα κάνει ζευγαράκια. Πρέπει να δούμε το χαρτί, το manual που έχει μητρική και βλέπουμε που τα τοποθετούμε σωστά για να κάνουν dual channel. Αφού περάσαμε τα καλώδια από την αριστεράκια από πίσω ώστε να το κάνουμε ένα καλύτερο cable management, προχωρήσαμε στο να τοποθετήσουμε τη μητρική με όλα τα εξαρτήματα που βρίσκονται πάνω της, μέσα στο κουτί. Test 1. Ωραία λειτουργεί ρε φίλε, ναι. Άξε, ας πούμε ανοίξει και η οθόνη. Άνοιξε το μυστηράκι από κάτω, άνοιξε. Ναι. Νομίζω και τα δύο. Για εδώ. Μπορεί για τώρα, μέχρι να ανοίξει το τέτοιο. Τώρα σβήσει. Όχι. Τώρα σβήνει. Ναι, σβήνει και το δύο. Ναι. Έλα το επόμενο εσύ, δεν μπορώ. Πες να μένει λίγο μέσα. Να μην ρε. Μέσα με έπαιρνε να μείνει λίγο. Πιστεύω τελειώσαμε ρε φίλε. Μόνο τους drivers δεν περάσει κάρτα Τίποτα, γραφικών. αυτά ήταν όλα. Αυτό που πρέπει να γίνει, έγινε. Περάσαμε, βάλαμε Internet Ethernet. Και Ξέρεις πιστεύω αυτό. ήταν μια χαρά. Βλέπει το ποτάκι. Απορώ πώς έγινε αυτό. Και εδώ το Έχει πιο σημαντικό. Τα condition. δύο πιο σημαντικά control. Φέρε εκείνο. Το ένα. Το air condition. Κάτσε. Για το PC, τα λεντάκια και το air condition. Πω μαλάκα, μια χαρά ζώρες.
Λέει 26 Όχι βαθμούς. πάτσε ρε μαλάκας. Το ξετάκλεισα. 26! Ναι. Πώς το άνοιξες? Θα μάθω μαγεία. Το πρόγραμμα που έχεις στη Driver. τηλεόρασή σου. Το είχα. Και απλά Παντελή, έκανα τι update έχεις, και... Εγώ πιστεύω σε Απλά μια αν πειράζει τίποτα εδώ πέρα, τα χαμίσεις ό,τι φάρα, μην το Ναι, πειράζει. οπότε πειράζει, κλείς άστε τη έτσι, θα εφαρμογή. ανοίγει Κλείς τη μόνο του. εφαρμογή. Π.χ. τώρα από εδώ λέει 0, θα πρέπει να κλείσουν τώρα. Ναι, κλείσανε. Οπότε είμαστε κομπλέ ρε. Οκ. Οπότε άστα ανοιχτά. Πώς θα γενιάσουμε ένα ρολάκι? Πώς θα πάμε LAN? Πιστεύω ρε φίλοι είμαστε μια χαρά και εδώ. Πολύ πιο πολύ από μια χαρά. Κάτσε να σου κάνω και εδώ πέρα τώρα. Τους drivers. Στην αρχή χτύπησε εκείνο κύριε. Στο πρώτο άνοιγμα που κάναμε στο PC είχαμε βάλει και το speaker, άμα δεν βάλουμε δηλαδή καλά τη RAM ή κάτι δεν πάει σωστά, να κάνει ένα θόρυβο. Και έβρισκε. Και στην αρχή ναι, έβρισε στο μυστέρι και τη κάρτα γραφικών και στην αρχή τρομάξαμε, αλλά μετά καταλάβαμε. Σε ποιον PC του Μανώλη? Στο δικό σου. Στο δικό... Α! Με το speaker εκεί το είχε άστο. Ποιον το λες αυτό σε αυτό εδώ? Ναι, σε αυτό εδώ. Α! Και έβρισε πάνω στην κάρτα γραφικών στην αρχή τρομάξαμε, μετά καταλάβαμε, το βγάλαμε αφού ήταν όλα μια χαρά. Είδαμε ότι άνοιγε το PC, είμαστε Θα κομπλέ. βγάλω βιντεάκι να αλλάζει και το χρωματάκι. Και λοιπόν παιδιά, αυτό για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε αυτό το PC build που είναι πρωτότυπο στο κανάλι, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι, να πατήσετε το κουδουνάκι που βρίσκεται δίπλα από το subscribe και όσοι έχετε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τους υπολογιστές και περί θέματα, άμα θέλει κάποιος να φτιάξει ένα υπολογιστή τώρα ή στο μέλλον, μπορεί να μου στείλει ή στο Instagram του καναλιού ή στο Instagram στο δικό μου το προσωπικό που θα έχει περισσότερη άμεση ανταπόκριση από ότι το στέλνετε στους ωκεανός. Οπότε μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα και να μου πείτε τις απορίες που έχετε. Και αν μπορέσω, μπορώ να σας λύσω να στείλω ένα μήνυμα. Οπότε γι' αυτά. Γεια σας, Κιάννη.